ένας Νοέμβριος μας φέρνει όλο και πιο κοντά στο χειμερινό ουρανό, με δροσερές νύχτες και όμορφους γαλαξίες. Ρίχνοντας τη ματιά μας προς τα νοτιοδυτικά αργά το απόγευμα, θα εντοπίσουμε την Αφροδίτη. Ένα μικρό τηλεσκόπιο θα μας αποκαλύψει τις φάσεις του πλανήτη, που φέρνουν ομοιότητα με αυτές της Σελήνης. Κοιτώντας προς τα νοτιοδυτικά νωρίς το βράδυ και προς τον αστερισμό του Αιγόκερου, μπορούμε να παρατηρήσουμε τον Κρόνο και το Δία. Τα ατμοσφαιρικά χαρακτηριστικά των δύο μεγαλύτερων πλανητών του ηλιακού μας συστήματος γίνονται ευδιάκριτα με τη χρήση ενός μικρού τηλεσκοπίου, κάτι που θα μας βοηθήσει να παρατηρήσουμε και τα φωτεινότερα φεγγάρια τους. Στο βόρειο ουρανό μπορούμε να παρατηρήσουμε την Κασιόπη. Ο σχηματισμός της, που μοιάζει με το γράμμα W, την καθιστά εύκολα αναγνωρίσιμη, ενώ μας βοηθάει να εντοπίσουμε και το γαλαξία της Ανδρομέδας προς τα δυτικά της. Κοιτώντας προς τα ανατολικά μετά τις 10 το βράδυ, θα εντοπίσουμε τον αστερισμό του Ορίωνα. Κάτω από τη ζώνη του κυνηγού μπορούμε να παρατηρήσουμε ένα από τα ομορφότερα νεφελώματα που έχει να μας προσφέρει ο ουρανός, το νεφέλωμα του Ορίωνα. Μετά τη μία τα μεσάνυχτα και κάτω από τον Ορίωνα ανατέλει ο αστερισμός του Μεγάλου Κοινός. Εκεί μπορούμε να παρατηρήσουμε το Σύριο, το φωτεινότερο άστρο του νυχτερινού ουρανού. Ο Κριός είναι ένας από τους 12 ζωδιακούς αστερισμούς, καθώς βρίσκεται πάνω στην εκλιπτική, ενώ είναι ορατός καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς. Κατά την ελληνική μυθολογία, αναπαριστά το κριάρι με το χρυσό μαλοδέρας από το οποίο έπεσε η Έλλη στα στενά του Ελίσποντου, καθώς πετούσαν με το φρίξο προς την Κολχίδα. Ο αστερισμός αποτελείται από 4 αστέρες, τους Χαμάλ, Σερατάν, Μεσαρθρίμ και Μπχαράνι, όπου οι 3 τελευταίοι ανήκουν σε διπλά συστήματα. Αυτή τη χρονική περίοδο, ο Κριός φιλοξενεί τον πλανήτη Ουρανό, τον 7ο πλανήτη του ηλιακού μας συστήματος. Παρόλο που κατά πάσα πιθανότητα είχε παρατηρηθεί σαν άστρο από τον ύπαρχο 1900 χρόνια νωρίτερα, ο Ουρανός ανακαλύφθηκε επίσημα από τον William Herschel το 1781. Με ένα τηλεσκόπιο μπορούμε να παρατηρήσουμε το μπλε χρώμα του πλανήτη, χωρίς όμως να τον δούμε ως δίσκο. Η ατμόσφαιρα του ουρανού αποτελείται κυρίως από ατομικό υδρογόνο και ήλιο, ενώ στην εικόνα αυτή φαίνονται και λάμψεις από σέλας στα άνω μέρη της. Ο Κριός δυστυχώς δεν διαθέτει ευδιάκριτους στόχους για τον ερασιτέχνη αστρονόμο. Παρόλα αυτά, με τη χρήση δυνατών τηλεσκοπίων, θα παρατηρήσουμε ότι η γύρω περιοχή σφίζει από εντυπωσιακούς γαλαξίες. Ο NGC 772 είναι ένας σπυροειδής γαλαξίας σαν το δικό μας, με τις σπήρες του να έχουν παραμορφωθεί λόγω της αλληλεπίδρασής τους με το γειτονικό του NGC 770. Ο NGC 680 δείχνει να έχει τοξοειδείς διαταραχές λόγω παλιρροϊκών δυνάμεων από άλλους γαλαξίες, ενώ ο NGC 678 μας δείχνει την όμορφη γραμμή σκόνης του δίσκου του. Ο NGC 691 είναι ένας σπυροειδής γαλαξίας σε απόσταση 120 εκατομμυρίων ετών φωτός μακριά, ενώ η διάμετρός του υπολογίζεται περίπου στα 120.000 έτη φωτός. Ο NGC 972 είναι άλλος ένας σπυροειδής γαλαξίας με μεγάλα ποσά σκόνης, ενώ απέχει περίπου 49,8 εκατομμύρια έτη φωτός μακριά. Τέλος, ο NGC 1156 είναι ένας ακανόνιστος γαλαξίας νάνος, που φέρνει μεγάλη ομοιότητα στα 2 νέφη του Μαγκελάνου που περιστρέφονται γύρω από το δικό μας γαλαξία. Αυτός ήταν λοιπόν ο ουρανός της Ελλάδας για τον Νοέμβριο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε έναν όμορφο μήνα με καθαρούς ουρανούς.